Γεια σας φίλες μου, είμαι η Εύφη και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα θα δουλέψουμε με το νέο kit που έχει κάνει το Hadibrand, την τσάντα Pearls. Είναι μια πολύ διαφορετική τσάντα από την άποψη ότι έχει άλλο μέγεθος από τα συνηθισμένα, είναι πιο μακρόσθενη. Είναι μια τσάντα vintage θα μπορούσα να την πω, γιατί το σχήμα αυτό παραπέμπει σε μια άλλη εποχή. Θα δουλέψουμε με το νέο νήμα του Hadibrand, το Midi. Είναι ένα πολύ ωραίο νήμα, με βελονάκι νούμερο 4. Εγώ έχω επιλέξει το χρώμα της αεροπορίας για τη συγκεκριμένη τσάντα και έχουμε συνδυάσει τα μαύρα αξεσουάρ. Την πέρλα για το χεράκι σε μαύρο, το κούμπομα. Οι καμάρες που μπαίνουν για να πιαστεί η αλυσίδα και το χεράκι, μαγνητάκι και η αλυσίδα μας. Μπορείτε να επιλέξετε ό,τι συνδυασμό θέλετε εσείς, είτε με άσπρο ή πέρλα, με χρυσά, αξεσουάρ, οποιοδήποτε χρώμα νήματος θέλετε. Το θέμα λοιπόν είναι να κάνουμε μία τσάντα στις σωστές διαστάσεις, που αυτό την κάνει τσάντα vintage. Όχι. Το Hadibrand έχει προτείνει μία πλέξη και εγώ θα σας προτείνω μία άλλη τώρα, μία διαφορετική πλέξη, για να δημιουργήσουμε αυτό το όμορφο τσαντάκι. Η τσάντα μας είναι σε τρία κομμάτια. Το μπροστινό κομμάτι της τσάντας, το πίσω που είναι μονοκόμματο με το καπάκι και ένα μακρόστενο κομμάτι που είναι ο πάτος με τα πλαϊνά μαζί. Τρία κομμάτια λοιπόν χρειάζεται να πλέξουμε για αυτή την τσάντα. Πριν σας δείξω την πλέξη, θα σας μιλήσω λίγο για τις διαστάσεις της τσάντας μας. Προτείνουμε το φάρδος της τσάντας να είναι γύρω στα 22 εκατοστά και το ύψος της να είναι 24 εκατοστά. Το επόμενο κομμάτι, το μπροστινό κομμάτι λοιπόν, θα είναι 22x24 αφού αυτό επιλέγουμε να κάνουμε. Το πίσω κομμάτι θα πρέπει να είναι 22x24 συν το έξτρα κομμάτι που χρειάζεται για να γυρίσει το καπάκι και να κάνουμε και το γλωσσάκι από κάτω. Άρα, ξεκινάμε και δημιουργούμε το δεύτερο κομμάτι ίδιο ακριβώς με τον μπροστινό και όταν φτάσουμε στα 23 εκατοστά το ύψος, συνεχίζουμε λίγο ακόμα. Εγώ προσωπικά το έφτασα στα 35 περίπου εκατοστά, για να έχει λοιπόν το περιθώριο να γυρίσει το καπάκι. Και το τελευταίο βήμα μας είναι ότι ξέρουμε λοιπόν ότι πρέπει να πλέξουμε ένα ύψος, ένα φάρδος που είναι ο πάτος και άλλο ένα ύψος, για το περιμετρικό κομμάτι. Όταν αποφασίσετε λοιπόν τι διαστάσεις θέλετε και κάνετε το πρώτο σας κομμάτι, το μπροστινό της τσάντας, το πίσω και το καπάκι είναι πανεύκολο γιατί ξέρετε ακριβώς τις διαστάσεις που θα κάνετε. Ύψος, πάτος και άλλο ένα ύψος για το περιμετρικό κομμάτι. Είναι πάρα πολύ εύκολο λοιπόν. Αφού αποφασίσουμε τι διαστάσεις θέλουμε το μπροστινό μας κομμάτι, όλα μετά βγαίνουν εύκολα και μόνα τους. Πάμε να σας δείξω την πλέξη. Για την πλέξη αυτή χρειάζεται μονός αριθμός πόντων. Με το συγκεκριμένο νήμα το MIDI, βελονάκι νούμερο 4 και το δικό μου χέρι, για τις διαστάσεις που σας είπα έβαλα 29 πόντους στην αρχική μου αλυσίδα. Μπορείτε όμως να κάνετε τις ίδιες διαστάσεις δοκιμάζοντας αν 29 πόντοι σας δίνουν αυτά τα σαντιμέτρια, γιατί το χέρι σας μπορεί να είναι διαφορετικό, ή μπορείτε να κάνετε οποιαδήποτε άλλη διάσταση θέλετε. Θα κάνουμε ένα μικρό δείγμα τώρα. Έβαλα 11 πόντους γιατί είπαμε ότι θέλουμε μόνο αριθμό πόντων και ένα για να γυρίσω. Οι πρώτες δύο σειρές είναι απλά άριχτα. Έκανα λοιπόν δύο σειρές με άριχτα και πάμε για την τρίτη σειρά που ξεκινάμε το σχέδιό μας. Κάνουμε ένα άριχτο και μετά, όχι στον πόντο μας, όχι από κάτω, πιο κάτω στην αρχική μας αλυσίδα, δηλαδή δύο σειρές κάτω, κάνουμε ένα μακρύ άριχτο. Αφήνουμε τον πόντο που αναλογεί κενό και στο επόμενο κάνουμε ένα άριχτο κανονικό. Στον επόμενο πόντο, δύο σειρές κάτω, στη συγκεκριμένη περίπτωση είμαστε στην αρχική μας αλυσίδα, κάνουμε ένα μακρύ άριχτο. Ένα λάξ λοιπόν. Κανονικό άριχτο, μακρύ άριχτο, δύο σειρές κάτω, για όλη τη σειρά. Είναι η τρίτη σειρά και πρώτη σειρά του σχεδίου μας.
προτελευταίος μου πόντος, μακριά ρηχτό και καταλήγουμε με ένα ρηχτό όπως ξεκινήσαμε. Και έχουμε κάνει αυτή τη σειρά με τα μακριά ρηχτά. Γνωστή αυτή η σειρά, την έχουμε κάνει και σε άλλα σχέδια. Πάμε στην επόμενη σειρά. Άριχτο. Άριχτο το επόμενο, γιατί είμαι ανάμεσα στην κορυφή του βε που έχω κάνει, του μακριού άριχτου. Και το επόμενο είναι άριχτο, αλλά πιάνοντας τις δύο πλευρές από τα βε. Τις δύο κοντινές πλευρές από τα βε τις ενώνουμε με ένα άριχτο. Άριχτο ανάμεσα στο βε και πάμε. Άριχτο πιάνοντας την πλευρά από το ένα βε, την πλευρά από το άλλο, τις δύο κοντινές του. Ανάμεσα στα βε πιάνω τις δύο πλευρές, ανάμεσα στα δύο διαφορετικά βε πιάνω τις δύο πλευρές, ανάμεσα στα ποδαράκια του ίδιου βε κάνω απλό άριχτο. Πλευρά με πλευρά ενώνω, κάνω άριχτο στην κορυφή, στο κέντρο του βε που έχω δημιουργήσει και κλείνω με άριχτο. Με δύο άριχτα ξεκίνησα, με δύο άριχτα κλείνω. Έχω τραβήξει την κάθε πλευρά από διαφορετικό βε και τις έχω ενώσει. Πάμε για την επόμενη σειρά. Σε αυτή τη σειρά ξεκίνησα με ένα άριχτο και μετά το βε. Τώρα θα ξεκινήσω κατευθείαν με μακρύ βε. Δύο σειρές κάτω. Εναλλάξει λοιπόν οι σειρές μας. Στη μία ξεκινάμε με άριχτο, στην άλλη με μακρύ βε. Άριχτο επόμενος πόντος. Πάμε. Είμαστε ανάμεσα στα δύο βε της πιο κάτω σειράς. Μπαίνουμε, αλλά δείτε πίσω όμως, εδώ θέλω την προσοχή σας. Το βελονάκι πρέπει να βγει ανάμεσα στο ανάποδο βε που έχουμε από πίσω. Κάνουμε ένα μακρύ άριχτο. Άριχτο κανονικό. Πάμε. Δύο σειρές κάτω, πατάω ανάμεσα στα δύο βε. Θα πρέπει όμως πίσω να κοιτάξω που βγαίνω. Να το. Πρέπει να τσεκάρουμε ότι μπήκαμε ανάμεσα στο ανάποδο βε. Κάνουμε ένα μακρύ άριχτο. Κανονικό άριχτο. Στις επόμενες σειρές θα σας πω και κολπάκια πώς να ξεχωρίζετε τι πρέπει να κάνετε. Ανάμεσα στα δύο βε, δύο σειρές κάτω, πίσω όμως, δείτε, δεν έχω βγει. Θα το σπρώξω, θα το βάλω σωστά το βελονάκι μου. 99% πατώντας το βελονάκι μπαίνει σωστά. Θα πρέπει όμως πάντα να κοιτάμε από πίσω, να ρίχνουμε μια ματιά. Άριχτο, πάμε άλλη μια φορά. Αυτή είναι η ανάποδη πλευρά. Από την καλή πλευρά, πατώντας το βελονάκι μου, η πίσω πλευρά αυτή τη στιγμή που είναι η καλή πλευρά του πλεκτού μας, θέλω να είμαι ανάμεσα στο ανάποδο βε. Άριχτο και με τι ξεκινήσαμε, με μακρύ άριχτο ξεκινήσαμε, με μακρύ άριχτο θα τελειώσουμε. Δύο σειρές κάτω, ένα μακρύ άριχτο. Μία λυσίδα στον αέρα και γυρίζω. Άριχτο και τώρα τι κάνουμε, έχουμε δύο βε, άρα πρέπει να ενώσω τις πλευρές του. Επανάληψη της ίδιας σειράς, με άριχτο ενώνω τις πλευρές. Κάνω άριχτο στην κορυφή του βε, ενώνω τις δύο πλευρές. Άριχτο ανάμεσα στο βε στην κορυφή του, ενώνω τις δύο πλευρές. Ενώνω τα δύο βε και καταλήγω με ένα άριχτο όπως ξεκίνησα. Αυτή είναι η πλέξη μας. Μετά από λίγες σειρές θα δείτε και μόνοι σας ότι είναι πάρα πολύ εύκολο, είναι πιο εύκολο από ό,τι φαίνεται. Όταν το πιάσετε στα χέρια σας και διαβάσετε το πλεκτό σας, θα δείτε ότι είναι πολύ εύκολο. Λοιπόν, η καλή πλευρά του πλεκτού είναι αυτή. Έχουμε δεξιά την ουρά μας. Κάνουμε πάντα άριχτα και άριχτα ενώνοντας τις πλευρές. Από την ανάποδη πλευρά είναι αυτή που κάνουμε το μακρύ άριχτο προσέχοντας που βγαίνουμε από την καλή πλευρά. Αφού σας έδειξα την πλέξη, πάμε να σας δείξω 2-3 κολπάκια.
Αφού ξεκίνησα με μακρύ βε, ξεκινάω με άριχτο. Δείτε τώρα εδώ. Ίσως να μην φαίνεται καλά στο βίντεο, όταν όμως θα το πάρετε στο χέρι σας θα δείτε ότι ο πόντος ο ένας είναι λίγο περίεργο στο άριχτο, γιατί έχω πιάσει από πίσω τα δύο άριχτα, ενώ το άλλο άριχτο είναι πεντακάθαρο. Είναι αυτό που έχουμε συνηθίσει. Βλέποντας λοιπόν τον περίεργο πόντο, ξέρουμε ότι θα πρέπει να κάνουμε μακρύ άριχτο και προσέχουμε που βγαίνουμε. Παίρνουμε ανάποδα το νήμα μας, το σηκώνουμε ψηλά και κάνουμε ένα άριχτο. Δείτε τώρα, εδώ έχουμε κανονικό άριχτο την πίσω πλευρά, άρα άριχτο θα κάνω. Εδώ είναι πάλι ο περίεργος πόντος, άρα θα πάω κάτω, κοίτα, να, δείτε, τώρα δεν βγήκα, το προσέχω, το σπρώχνω, κουνάω λίγο το βελονάκι να βγω. Άρα λοιπόν, από την ανάποδη πλευρά του πλεκτού, ξέρουμε όταν έχουμε περίεργο πόντο ότι πατάμε και μπαίνουμε δύο σειρές κάτω προσέχοντας που θα βγούμε. Και όταν έχουμε το κανονικό το άριχτο που όλες ξέρουμε πως είναι από την ανάποδη πλευρά, κάνουμε άριχτο. Αυτό είναι το πρώτο κολπάκι για να ξέρετε τι πόντο έχετε να κάνετε. Αν λοιπόν κάπου δεν θυμάστε τι πρέπει να κάνετε, κοιτώντας τον περίεργο πόντο που έχετε μπροστά, ξέρετε ότι πρέπει να βγείτε κάτω. Αυτά σας τα λέω γιατί όλες τις πλέξεις πρέπει, όσο τις κάνετε, μετά από 2, 3, 4 σειρές, να την έχετε διαβάσει, να την έχετε αποκρυπτογραφήσει την πλέξη, για να ξέρετε ανά πάσα στιγμή σε τι σημείο είστε και τι πρέπει να κάνετε. Στην καλή πλευρά λοιπόν έχουμε άριχτο, που θα κάνουμε άριχτο. Έχουμε V, δεν έχουμε να πιάσουμε δύο πόντους, είμαστε στην κορυφή του V, άρα πάλι άριχτο κάνουμε. Τώρα είμαστε ανάμεσα σε δύο V, άρα ενώνουμε τις πλευρές. Είμαι στην κορυφή του V, άρα κάνω άριχτο, γιατί είμαι στο κέντρο του V και μετά ενώνω δύο πλευρές. Έτσι διαβάζουμε και τη δεύτερη σειρά του σχεδίου μας. Βλέπουμε αν είμαστε στην κορυφή του V μας, οπότε θέλουμε άριχτο. Αν είμαστε ανάμεσα στα δύο V, οπότε πρέπει να ενώσουμε τις πλευρές του. Και καταλήγουμε με ένα άριχτο. Πάντα η σειρά μας καταλήγει όπως ξεκίνησε. Δείτε, αυτή είναι η πλέξη. Με κυψέλη μοιάζει. Και κάπως έτσι είναι και η ονομασία της στα αγγλικά, από ό,τι ξέρω. Κάνω άλλη μία σειρά τελευταία. Νομίζω ότι σας την έκανα όσο πιο αναλυτική γίνεται. Όσο προχωράει αυτή η πλέξη, τόσο πιο όμορφη δείχνει. Προσέχω που θα βγω, πρέπει να είμαι ανάμεσα στα δύο V, παίρνω το νήμα μου ανάποδα. Για να μου βγει ωραίο το V. Έχω κανονικό πόντο, κάνω άριχτο. Έχω περίεργο πόντο, μπαίνω πιο κάτω δύο σειρές. Κοιτάω αν βγήκα σωστά. Είμαι σωστά γιατί είμαι ανάμεσα στο V. Παίρνω το νήμα μου ανάποδα. Όχι έτσι, έτσι. Για να μου βγει ίσιο και όμορφο το V. Διαβάζω την πλέξη μου. Αφού ξεκίνησα με άριχτο, βλέπω ότι κατευθείαν έχω να ενώσω δύο V. Είμαι στην κορυφή του V, ανάμεσα λοιπόν κάνω άριχτο. Μετά πάλι ενώνω δύο πλευρές. Screaming into the canyon at the moment of my death.
μετράω που και που τους πόντους μου, να δω ότι είμαι σωστή, 11 πόντοι και είμαι έτοιμη. Αυτή είναι η κυψελωτή πλέξη λοιπόν. Στην πράξη θα δείτε ότι είναι πολύ πιο εύκολη από ότι ίσως να φαίνεται έτσι. Πλέκοντας λοιπόν αυτή την πλέξη με αυτόν τον τρόπο, δημιούργησα τα τρία κομμάτια που σας έδειξα στην αρχή. Το μπροστινό, το πίσω με το καπάκι και την περιμετρική λωρίδα. Αυτά τα κομμάτια θα πρέπει να επενδυθούν με πλέγμα. Περιμετρική σειρά. Πλέκοντας και την περιμετρική, βλέπετε ότι τα έχω σε αναμονή. Δεν έχω πλέξει την περιμετρική σειρά. Θα την πλέξω με το πλέγμα. Πριν από αυτό όμως, θέλω να δημιουργήσω το γλωσσάκι στο μεγάλο μου κομμάτι, στο καπάκι. Λοιπόν, θα βρούμε τη μέση του πλεκτού, είτε διπλώνοντάς το, είτε μετρώντας τους πόντους μας, θα τους διαιρέσουμε δύο-δύο. Εγώ κάνω και τα δύο, βάζω ένα πρόχειρο σημάδι έτσι και μετά μετράω τους πόντους μου δεξιά και αριστερά να δω αν είναι οι ίδιοι. Δεκατέσσερις πόντους λοιπόν από τη μία πλευρά, 14 και από την άλλη. Έχω και ένα κεντρικό πόντο που είναι ακριβώς η μέση. Και παίρνω το κούμπομά μου και ακουμπώντας το απλά στη μέση βλέπω πόσους πόντους περίπου χρειάζομαι για να καλύψω το κούμπομα. Να μην εξέχει δηλαδή το κούμπομα, να κάνω ένα κομματάκι πλεκτό που να είναι ό,τι πρέπει για αυτό το μέγεθος. Βάζοντας λοιπόν το χέρι μου δεξιά και αριστερά, μετράω και βλέπω ότι θέλω 3 πόντους μετά το κέντρο, 3 πόντους από την άλλη πλευρά. Σύνολο 7 πόντους, γιατί έτσι κι αλλιώς θέλω μονό αριθμό πόντων για το σχέδιό μου. Αυτούς τους 7 πόντους λοιπόν θα τους πλέξω για λίγες σειρές με την πλέξη που έχουμε για να δημιουργήσω το έξτρα κομμάτι που είναι το γλωσσάκι. Να το, αυτό το κομμάτι είναι να φτάσει μέχρι κάποιο σημείο. Είμαι στην καλή πλευρά του πλεκτού μου, έχω τελειώσει δηλαδή το μέγεθος που θέλω από την καλή πλευρά, άρα από την ανάποδη πλευρά του πλεκτού μου, σε αυτούς τους πόντους, θα ενώσω νήμα και θα κάνω λίγες σειρές με το σχέδιό μου. Πλέκω μεμονωμένα αυτούς τους 7 πόντους, τηρώντας το σχέδιο που έκανα μέχρι τώρα. Έκανα λίγες σειρές, βάζω το κούμπομα και βλέπω ότι δεν μου αρκεί και θα κάνω τουλάχιστον άλλο ένα σετ. Έτοιμο. Το γλωσσάκι μου εξέχει. Και τώρα πρέπει να βάλω το πλέγμα κάνοντας και την περιμετρική σειρά μου. Όταν έχουμε γλωσσάκι στην τσάντα, καλό θα ήταν να βάζουμε έξτρα κομμάτι πλέγμα εκεί για να είναι πιο σταθερό, πιο σκληρό. Και από πάνω θα βάλω το κανονικό μου πλέγμα. Με τον τρόπο που σας έχω δείξει τόσες φορές, πιάνω το πλέγμα και το σταθεροποιώ, το ισιώνω πάνω στο πλεκτό μου με τα κλειψάκια μου. Πρώτα λοιπόν θα κάνω την προεργασία μου, θα στρώσω καλά το πλέγμα, θα στρώσω το πλεκτό να μην τραβάει δεξιά και αριστερά, να είναι ολόισιο και μετά θα ξεκινήσω να κάνω την περιμετρική μου σειρά. Μην ξεκινάτε ποτέ χωρίς να έχετε σταθεροποιήσει το πλέγμα ίσια. Αφού λοιπόν το ευθυγράμμισα,
και είμαι σίγουρη ότι το έχω ολόησια το πλεκτό και δεν στρίβει πουθενά. Τότε ξεκινάω από την καλή πλευρά, από την πάνω γωνία μου, να πλέξω περιμετρικά και το γλωσσάκι και όλο το πλεκτό άριχτα. Έτοιμα και τα τρία κομμάτια, έχω βάλει και το κούμπομά μου εγώ. Βλέπετε, από πίσω είναι πιασμένο πάνω στο πλέγμα. Όλα είναι ίσια, όμορφα, σταθερά. Και το επόμενο βήμα είναι να δω πού θα βάλω το χεράκι μου και την αλυσίδα μου. Ξέρω ότι πρέπει να μπει από πάνω, από το καπάκι, όμως η συμβουλή μου είναι μην το κάνετε ποτέ κουτουρού αυτό την τοποθέτηση. Πάρτε ποντοδείκτες, είναι μια έξτρα δουλίτσα, αλλά εμπιστευτείτε με, πρέπει να το κάνετε. Πάρτε αρκετούς ποντοδείκτες και πιάστε πρόχειρα την τσάντα σας, συναρμολογήστε τη κανονικά. Αφού λοιπόν τη συναρμολογήσουμε και είναι ίσια, είναι σαν να είναι ραμμένη, τότε θα δούμε πού μπαίνουν ακριβώς τα κουμπώματα, τα χερούλια, τα πάντα. Το λυγίζω να τσακίσει το πλέγμα, να είμαι σίγουρη. Βάζω σημάδια. Τσακίζω και από την μπροστινή πλευρά, του δίνω δηλαδή έναν αέρα από πάνω. Στην δική μου περίπτωση έχω αφήσει 3 πόντους. Και ξέρω ότι αυτή είναι η νοητή ευθεία που πρέπει να βάλω το κούμπομά μου, τις καμάρες μου, την αλυσίδα μου, το χεράκι μου, οτιδήποτε βάζουμε. Το συγκεκριμένο χεράκι πέρλα, περνάω από κάτω την άκρη που έχει τη στρογγυλή και την ενώνω πρόχειρα. Αφού λοιπόν την ενώσω πρόχειρα και είναι πιο σταθερό και δεν φοβάμαι, ξέρω ότι πρέπει να βάλω από πάνω το στερέωμά μου. Δυστυχώς οι καμάρες που έχει το κίτερ